Κύριε Υπουργέ, το ΚΚΕ επανειλημμένα έχει επισημάνει ότι δεν υπάρχει όχι λύση στο πρόβλημα, αλλά ούτε αποτελεσματική διαχείριση χωρίς σύγκρουση με όλο το αντιδραστικό πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, χωρίς κατάργηση της συμφωνίας και όχι σουλούπομα της συμφωνίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Τουρκία, χωρίς ουσιαστικά σύγκρουση με τον κανονισμό του Δουβλίνου. Το νομοθετικό δηλαδή πλαίσιο, που είναι αυτό το οποίο όλα τα κόμματα έχετε στηρίξει και συνεχίζετε να στηρίζετε και το οποίο είναι αυτό που έχει μετατρέψει και τη χώρα μας στο σύγχρονο στρατόπεδο συγκέντρωσης. Αυτό είναι ο κανονισμός του Δουβλίνου, κύριε Υπουργέ, που έχει ουσιαστικά θέσει τη χώρα μας στη θέση της χώρας αναφοράς, όπως είπατε, και όχι βέβαια ως κατάκτηση, αλλά είναι, αν θέλετε, ως παράσημο για το ότι διατηρείται ο όρος της πρώτης χώρας υποδοχής και ότι, γιατί παίζουμε το χώρο, το ρόλο του δεσμοφύλακα της Ευρώπης. Είναι το παράσημο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το ότι, για την αποτελεσματική, όπως λένε, φύλαξη των συνόρων της Ευρώπης, από την Ελλάδα όμως προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι το παράσημο για να συνεχίζει να διολυσταίνει η χώρα στις μεθόδους της καταστολής και στα διάφορα που είδαμε το προηγούμενο διάστημα να πετιούνται στο δρόμο οι αιτούντες άσυλο, δημιουργώντας μια στρατιά ανθρώπων απελπισμένων που παραμένουν εγκλωβισμένοι στη χώρα. Γιατί αυτό δεν το λέτε, ότι ο κανονισμός του Δουβλίνου όλους αυτούς τους ανθρώπους που έχουν, που έχουν αναγνωριστεί ως δικαιούχοι διεθνούς προστασίας, δεν τους επιτρέπει να μετακινηθούν στη χώρα. Τι επιχειρείτε με την σημερινή συζήτηση? Να φιλοτεχνηθεί για ακόμη μια φορά το προφίλ της Ευρωπαϊκής Αλληλεγγύης. Το λέτε με ορισμένες διατυπώσεις, αλλά ουσιαστικά αυτό που κρύβεται και γνωρίζετε πολύ καλά είναι ότι άλλαξε ουσιαστικά ή θα αλλάξει, ρώτα, η Ευρωπαϊκή Ένωση. Όχι. Και η συζήτηση για το Ευρωπαϊκό Σύμφωνο Μετανάστευσης, αυτό εκεί όπου καταλήγει, είναι να εγκαταλείπει ουσιαστικά τη λογική της ισοκατανομής προσφύγων στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να υπερισχύουν οι λογικές της αλληλεγγύης. Και πώς εκφράζεται η Ευρωπαϊκή Αλληλεγγύη? Εκφράζεται με τα κονδύλια εγκλωβισμού, αλλά κυρίως εκφράζεται με την αποστολή συνοριοφυλάκων από τις υπόλοιπες χώρες, με την αποστολή Frontex, δηλαδή με την ενίσχυση της καταστολής. Όμως ο αριθμός των προσφύγων, των μετακινούμενων, των ανθρώπων που πραγματικά ξεριζώνονται από τις χώρες τους, που με δραματικό χρόνο αυξάνεται, με δραματικό τρόπο αυξάνεται κάθε χρόνο, αποδεικνύει ότι μια τέτοια πολιτική είναι και παραμένει τόσο απάνθρωπο επικίνδυνη όσο και αδιέξοδη. Και κύριε Υπουργέ, επειδή επικαλείστε συνεχώς η κυβέρνηση την εργαλειοποίηση του προσφυγικού από τη μεριά της Τουρκίας. Και είναι έτσι. Όμως ξεχνάτε να πείτε ποιος τελικά έδωσε τη δυνατότητα στην Τουρκία να παίζει παιχνίδια με τους πρόσφυγες. Δεν είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση που παρά τα κούφια λόγια και τα χτυπήματα στην πλάτη ουσιαστικά ενισχύει την προκλητικότητα και κάνει τέτοιου είδους παζάρια με την Τουρκία? Δεν έχουν ευθύνες οι κυβερνήσεις της χώρας μας και η προηγούμενη, που ουσιαστικά δέχτηκε το μεγάλο παζάρι με την Τουρκία που ήταν η κοινή δήλωση, αλλά και η σημερινή που συμφωνεί σε που συμφώνησε να μην αντιδράσει στην επέμβαση της Τουρκίας στη Συρία και ως αντάλλαγμα ζήτησε το να σταματήσει η Τουρκία να στέρνει πρόσφυγες στη χώρα. Τέτοιου είδους παζάρια λοιπόν όχι μόνο δεν μπορούν να λύσουν το πρόβλημα, αλλά θα το διαιωνίζουν και αν θέλετε θα δίνουν και τη δυνατότητα της Τουρκίας να χρησιμοποιεί το προσφυγικό για να περνάει άλλα δικά της συμφέροντα. Και βέβαια τέτοιου είδους ενέργειες κάθε άλλο παρά ενισχύουν, όπως προσπαθείτε να προβάλλετε, την υπεράσπιση των κυριαρχικών δικαιωμάτων της χώρας, τα οποία με δραματικό τρόπο έχει φανεί σε πολλές περιπτώσεις, όπου η διακηρύξεις, να το πούμε έτσι, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση όπως και άλλοι συμμαχοί μας έμειναν σε διακηρύξεις και δεν προχώρησαν σε ουσιαστικές ενέργειες. Για να κλείσω, το ΚΚΕ θεωρεί ότι ένας λόγος για τον οποίο η χώρα αρνείται να βάλει στο τραπέζι την πρόταση που επανειλημμένα
να θέτει το ΚΚΕ, να δείξει η Ευρωπαϊκή Ένωση την αλληλεγγύη της με το να διαμορφώσει τις ομάδες καταγραφής, ταυτοποίησης, να γίνεται όλη η διαδικασία εξέταση των αιτημάτων ασύλου στο έδαφος της Τουρκίας, όπου από εκεί να δίνονται τα ταξιδιωτικά έγγραφα, να παίρνουν οι άνθρωποι που χρειάζονται άσυλο και να μεταφέρονται με ασφαλή τρόπο στις ευρωπαϊκές χώρες. Αυτό βέβαια βάζει επιτάπητος ουσιαστικά το ζήτημα της ισοκατανομής. Εκεί, αν θέλετε, φαίνεται και το αληθινό πρόσωπο της αλληλεγγύης και προς τους κατατρεγμένους ανθρώπους που η ίδια και με τις πολιτικές της Ευρωπαϊκή Ένωση ουσιαστικά έχει ενισχύσει και δημιουργεί. Και βέβαια λύνει και το ζήτημα του εγκλωβισμού και τη μετατροπή τη χώρα μα στο στρατόπεδο συγκέντρωση τη Ευρωπαϊκή Ένωση. Και κάτι τέτοιο δεν το επιλέγεται. Αντίθετα, επιλέγεται το να εμπλέκεται όλο περισσότερο η χώρα στις αποστολές και στις επεμβάσεις των. Ολοκληρώστε, παρακαλώ. Και ολοκληρώνω με αυτό. Που τελικά ανάβουν φωτιές σε όλη την ευρύτερη περιοχή και αυξάνουν και το δημιουργούν ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο κατά χιλιάδες νέα κύματα προσφύγων. Ευχαριστώ.